Άμος ο πασάρει εξαιρετικά, ο Φουστέρ περνάει, ο Φουστέρ πλασάρει, ο Μιχαηλίδης του λέει όχι. Υπέροχη κίνηση από Πάντελης και Φουστέρ, ο Ολυμπιακός επιμένει με το Χολέβας. Το σούτ του Χολέβας πάνω στον Μιχαηλίδη που είναι ο ήρωας σε αυτή την φάση για τον Αντρόμητο. Μυραλάς. Μυραλάς για τον Πάντελιτς. Ο Σέρβος γυρνάει ωραία, ο Μυραλάς ελίσσεται. Ο Μιχαηλίδης και πάλι αποκρούει. Μεγάλη επέμβαση από τον πορτιέρο του Αντρόμητου. Η εκτέλεση, απίθανη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό και έχουμε πέναλτι, ναι, έχουμε πέναλτι από το μαρκάρισμα του Τάτου. Είναι καθαρή φάση το Μυραλάς. Δείτε εδώ το χτυπάει, δεν το συζητάμε. Φουστέρ απέναντι στο Μιχαηλίδη. Φουστέρ εκτελεί με ψυχραιμία. 1-0 Ολυμπιακός με τον τραυματή αλλά ηρωικό Νταβίτ Φουστέρ. Και νομίζω ότι κάπου εδώ σφυριλατείται η σχέση του Νταβίτ Φουστέρ με τον κόσμο της ομάδας του. Παίζοντας εμπανταρισμένο το κεφάλι με το αριστερό, με το δεξί μάτι βλέπετε ότι είναι κλειστό, αλλά το αριστερό έφτανε μια χαρά, γαρίδα, για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Μιχαηλίδη. Ο Μιχαηλίδης δεξιά, η μπάλα αριστερά και πάλι ο Φουστέρ κάνει τη δουλειά του. Ολυμπιακός Αντρόμητος 1-0. Ο Ζαερή ανοίγει για τον Μυραλάς, δεν υπάρχει offside, Μυραλάς πλασάρει, ο Βέλγος ο Γράφος χτυπά και πάλι. Ολυμπιακός Αντρόμητος 2-0. Με τον Κέβιν Μυραλάς που είχε δύο παιχνίδια να κάνει τη δουλειά του, επιστρέφει εκμεταλλευόμενος την τελική πάσα από τον Ζαουάτ Ζαϊρή. Δείτε την υπέροχη πάσα, δεν υπάρχει κανένα offside και το πιο δύσκολο σε αυτή τη φάση είναι το πλασέ. Ζυγίζει το κορμί του, ισορροπία, δεξί πλασέ, Ολυμπιακός Αντρόμητος. Δείτε πως γυρνάει το κορμί του Μυραλάς, απίθανο πλασέ. Λάθος. Ο Μυραλάς ανοίγεται, μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, μπάλα στο δοκάρι, δεύτερο δοκάρι για τον Ολυμπιακό. Με τον Κέβιν Μυραλάς. Αφήνει ο Μέλμπερκ, ο Καμαρά στη μεγάλη περιοχή. Το σούτ του Σαγκανόφσκι, κόρνερ. Ζαϊρή, βλέπει τον Τωροσίδη, Ζαϊρή με το δεξί. Ο Μιχαηλίδης στέλνει την μπάλα κόρνερ. Ζαϊρή με το δεξί, έχει τον Μπάντελιτς, το δεξί δεν είναι το καλό πόδι. Η μπαγάσα για τον Φουστέρ. Ο Ισπανός γυρνάει το σούτ. Ο Μιχαηλίδης και πάλι αποκρούει σταθερά. Και πάλι ο Ατρόμητος από τα αριστερά. Βινιάλ. Σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά τον Αστασάκου. Ο Πάντελιτς, έχω την αίσθηση ότι σώζει τον Ολυμπιακό. Η κεφαλιά του Αναστασάκου και πάλι επιμένει ο Ατρόμητος. Κόντρα κόρνερ. Σούτ από το Φαβάλι. Το Ροσίδης ζυγίζει το πόδι του, βγάζει ωραία την μπάλα για τον Φουστέρ out. Φουστέρ που βλέπετε ότι βρίσκεται παντού. Δεν είμαι για πολλά τρεξίματα με τέτοιο κρύο και με μικρόφωνο να χείρας. Εδώ υπάρχει αγωνιά του Ντουντού πάνω στη φάση στον Τάτο. Και κόκκινη. Κόκκινη στο Ντουντού. Μάλιστα. Εδώ θέλει το replay για να καταλάβουμε τι είδε ο Θάνος. Κόκκινη απευθείας στον Ντουντού, ο οποίος δεν διαμαρτύρεται πάντως έντονα και πηγαίνει μάλιστα πάνω στον αντίπαλο για να ζητήσει συγγνώμη. Για να δούμε τι έχει γίνει. Ωουα! Όχι, δυνατό χτύπημα. Βέβαια. Βέβαια, βέβαια. Βέβαια, είναι κόκκινη κάρτα. Σαρμιέντο με τον Τάτο. Τάτος είναι καλός χειριστής. Μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Το σούτι μπάλα burnout. Καλή στιγμή για τον Ατρόμητο. Η τρίτη στον αγώνα. Καμαρά. Καμαρά, ο Φουστέρ είναι εκεί για να τον σταματήσει. Τελικά χάνει τη μονομαχία. Ο Καμαρά γυρνάει. Ο Πάρκο ενστικτοδός έχει βάλει στο το κορμί του. Μπαζίνσκι γυρνάει. Το γκολ για τον Αντρόμητο από τον Φαβάλι. Είμαστε δευτερόλεπτο πριν τελειώσει ο αγώνας και ο Αντρόμητος επέλεξε έτσι να κλείσει αυτό το παιχνίδι. Ο κεντρικός αμυντικός ο Μπαζίνσκι γύρισε την μπάλα και ο Φαβάλι συνέλαβε εν υπνώση την άμυνα του Ολυμπιακού για να κάνει το 2-1, ούτε σέντρα βεβαίως. Υπάρχει Ολυμπιακός Αντρόμητος 2-1, όπως γράφτηκε το σκορ από το γκολ του Φαβάλι στις καθυστερήσεις. La clave del partido estaba en que el partido tuviera mucho ritmo para nosotros, porque ellos con un ritmo no muy alto juegan muy bien. Το παιχνίδι πιστεύει πως κρίθηκε στο ότι εμείς είχαμε πάρα πολύ καλό ρυθμό στο παιχνίδι μας σήμερα, γιατί εκείνοι είχαν όχι τόσο ψηλό ρυθμό και εμείς ήμασταν σε αυτό ανώτεροι. Στο εσωτερικό ο Ατρόμητος έχει παίχτες πολύ καλούς, πολύ τεχνικούς
Αυτό που μας ενδιαφέρε εμάς σήμερα ήταν να διατηρήσουμε το ρυθμό μας ψηλά. Γνωρίζαμε πως θα δεχτούμε πίεση από τους παίκτες του Ατρομήτου και μας ενδιαφέρε να κρατήσουμε τη γραμμή μας ψηλά, να πιέσουμε ακόμα περισσότερο και να είμαστε ανώτεροι στο ρυθμό του παιχνιδιού. Και φυσικά το κλειδί του παιχνιδιού ήταν το ότι εμείς προηγηθήκαμε στο πρώτο ημίχρονο, γιατί στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν καλύτεροι. Ναι, ο Ολυμπιακός κέρδισε δίκαια, πιστεύω, το παιχνίδι. Εμείς στο πρώτο ημίχρονο δεν μπήκαμε καθόλου στο γήπεδο. Κάναμε αβίαστα λάθη. Και όταν παίζεις με τον Ολυμπιακό, τέτοια λάθη τα πληρώνεις. Στο δεύτερο ημίχρονο πιστεύω ότι κάναμε μια καλή εμφάνιση και στο τέλος του αγώνα επιβραβευτήκαμε και με τον γκολ. Μου σαλίδω βίβος και bueno, positivos que nos hemos llevado la victoria, que es lo que cuenta. Το θετικό είναι ότι κερδίσαμε, αυτό είναι σημαντικό. Του έχει συμβεί να ξανατραυματιστεί, έχει δεχτεί χτυπήματα πολλές φορές, αλλά κάτι τέτοιο ολόιδιο παρόμοιο με αυτό δεν το έχει ξανατύχει. Είναι πράγματα όμως που συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο και πρέπει να τα δεχτούμε. Et voilà, j'essaie de bien travailler à l'entraînement et aujourd'hui ça paye, on a gagné, c'est bien avant tout pour l'équipe. Όντως, όπως είπες και εσύ, είχα καιρό να αγωνιστώ. Αυτό μου έκανε να έχω πολύ όρεξη σήμερα να παίξω καλά και να αποδείξω και στον προπονητή μου ότι κάνω για τον Ολυμπιακό, ότι μπορώ να παίξω εδώ. Και η καλή μου απόδοση ανταπέδωσε το καλό αποτέλεσμα. Θέλω να πω δηλαδή ότι με την έννοια ότι έπαιξα καλά και πήρα ως ανταπόδοση το καλό αποτέλεσμα που υπήρχε στον αγωνιστικό χώρο. Νομίζω ότι είχαμε ένα πολύ κακό πρώτο ημίχρονο. Νομίζω ότι δεν είχαμε τα στοιχεία τα οποία έχουμε σαν ομάδα στο πρώτο ημίχρονο. Σίγουρα ο Ολυμπιακός ήταν πάρα πολύ καλός. Αλλά σε αυτό το διευκολύναμε και εμείς με τον τρόπο παιχνιδιού μας. Στο δεύτερο ημίχρονο και πριν την αποβολή αλλά και μετά την αποβολή του Ολυμπιακού είχαμε βάλει αρκετά στοιχεία στην ομάδα μας που είχαμε στα προηγούμενα παιχνίδια, καλή κυκλοφορία, καλό passing game, αλλά στο τέλος πάλι μας έλειψε η τελική πάσα για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα goal.